Γεια ρε παιδιά, είμαστε στο Wendy's, στην Τυφλίδα στη Γεωργία και πάμε να δούμε τι αξίζει. Έπιασα το Triple Cheeseburger Combo, ήταν 22 που τα λεφτά του πράγμα, δεν ξέρω πόσα είναι, τώρα μπορώ και να σας πω μετά. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε τι αξίζει. Λοιπόν ρε παιδιά, είμαστε στην μπέρκερ μας, κάτι triple, με bacon με βαλασίν, με τίποτα. Τέλος πάντων, πάμε να αξίζει. Είναι καλό. Ωραία. Έχει μια σως μέσα μου αρεσκεί. Με βάλαν καν μπέικον μέσα και μπέικον εδώ. Ήταν 4 στα 10. Παραγγείλα chicken nugget. Και πέτυχε. 6 στα 10. Τρώμε.